Εκπροσωπώ το Μυρμήγκι χειροποίητο κόσμημα. Εδρεύουμε στην Αθήνα και κάναμε ένα ταξίδι μέχρι το Βόλο. Ένα φεστιβάλ που νομίζω ότι θα γίνει θεσμός στην πόλη του Βόλου. Το Handmade Festival, το οποίο διοργανώνεται από το Χρωματοσκόπιο. Και η προσέλευση του κόσμου σημαντική, πολλοί καλλιτέχνες, ιδιαίτεροι. Ήταν μια εμπειρία πάρα πολύ δυνατή και νομίζω ότι είναι κάτι που χρειάζεται και στην πόλη και οποιοσδήποτε σίγουρα θα αποκομίσει πολλά θετικά στοιχεία. Το Μυρμήγκι είναι μια ιδέα η οποία στήθηκε πάνω στην ανάγκη, πάνω στην αναζήτηση για κάτι διαφορετικό. Δηλαδή θελήσαμε να παντρέψουμε το κλασικό κόσμημα αφουγκραζόμενοι το ρεύμα της εποχής με κάτι πιο αρτιστικ, πιο ρεαλιστικό. Στην όλη προσπάθεια δεν είμαι μόνος μου. Σχεδιάζουμε πράγματα, τα συζητάμε μεταξύ μας, βρισκόμαστε σε εκθέσεις, συνομιλούμε με διάφορους καλλιτέχνες. Το ζητούμενο είναι να ενδιαφέρει και τον κόσμο αυτό που κάνουμε. Δηλαδή να μην λειτουργούμε μόνο με βάση αυτό που μας αρέσει. Γιατί αν δεν υπάρχει ενδιαφέρον για από τον κόσμο, σημαίνει ότι αφορά μόνο εμάς. Δεν θέλουμε κάτι τέτοιο.